Τα πρώτα σίκα μας. D'accord. Πες μια καλημέρα. Καλημέρα. Χριστέος, καλά και πάλι.
μικρές μελιτζάνες. Άλλο. Γεια σας μωράκια καλά. Γεια σου. Γεια σου μικρέ μου. Γεια σου. Γεια σου. Έχω μόνο ένα γάντι. Περίπου το κάθε κομμάτι βγαίνει 180 γραμμάρια. Αυτό θα το χωρίσω στη μέση.
Υπομονώ να ορμήξω. Thank you very much. Έχει παγάκι εδώ μέσα. Τέλεια. Ωραία. Τέλειο. Ψηλό. Έλα, τον έδιωξε. Θα το βάλω τώρα μέσα στο ψυγείο και θα το αφήσω έτσι για περίπου μισή ώρα. Όσο περισσότερο, τόσο καλύτερα.
Αφήνω λίγο τις μελιτζάνες έτσι για να στραγγίξουμε το λάδι και σιγά και θα τις γυρίσω στο βινάρι λίγο. Η κοιλιά μου γουργουρίζει μόνο που το βλέπει. Λοιπόν, τώρα θα το ψήσω μέχρι να ροδίσει περίπου 10 λεπτά με 20. Όλο το σπίτι μυρίζει τόσο τέλεια αυτή τη στιγμή. Θα το αφήσω λιγάκι να αγριώσει πριν το σερβίρω.
Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Στην υγεία μας. Γεια μας. Τέλειο. Θα είναι τέλειο σίγουρος είμαι. Τέλειο. Φοβερό όμως. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Είναι για δύστικο φαγητό. Ναι ρε εσύ. Τέλειο. Έφτιαχνε τη δουλειά μου στις Κυριακές. Αλήθεια. Και πολύ. πολύ. Η μπεσαμέλ είναι τέλεια. Ανυπομονώ να δω παστίτσιο. Ναι, δεν είναι περίεργο που δεν έχω κάνει ποτέ. Πολύ. Είναι μέσα.
puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dice simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices no, seremos que es que no.